Αλλάζουμε θέμα, κυρίες και κύριοι. Πάμε σε αυτό το σημείο να καλησπερίσουμε τον κύριο Κωνσταντίνο Καράμπελα, ο οποίος είναι πρόεδρος Ομοσπονδίας Συλλόγων Χωριών Ορεινής Μεσσηνίας. Καλησπέρα σας, κύριε Καράμπελα. Καλησπέρα. Σε λίγη ώρα από τώρα, στις 7 για την ακρίβεια, στο Δημαρχείο Περιστερίου θα πραγματοποιηθεί μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση που αφορά την προστασία των 9 πέτρινων γεφυρών της Νέδας και των παραποτάμιων της. Λοιπόν, πείτε μας δύο λόγια για τη συγκεκριμένη εκδήλωση. Ποιο είναι το βασικό κίνητρο που σας οδήγησε να πραγματοποιήσετε τη συγκεκριμένη εκδήλωση? Γενικά η Νέδα, παρότι είναι πολύ γνωστή πια σε όλη την Πελοπόννησο και σε όλη την Ελλάδα, δεν έχει προσεχτεί καθόλου. Εμείς ασχοληθήκαμε πολλά χρόνια με τα γεφύρια, είναι 9 γεφύρια πανέμορφα, όμως δεν έχει προχωρήσει τίποτα. Και επειδή τα γεφύρια κινδυνεύουν, προσπαθήσαμε και ήρθαμε σε επαφή και με το Πολυτεχνείο, αλλά και με τη Διεύθυνση Νεωτέρων Μνημείων στην Πάτρα. Έτσι έχουμε φέρει λοιπόν δύο μιλητές. Ο ένας είναι καθηγητής του Πολυτεχνείου, και θα σας πω και τι σημαντική ιδιότητα έχει, και ο άλλος είναι ένας υπεύθυνος μηχανικός από την Πάτρα, από τη Διεύθυνση Νεωτέρων Μνημείων, ο οποίος έχει την ευθύνη και έκανε πρόσφατα αυτοψία στα 9 γεφύρια. Λοιπόν, θα τα δούμε, ναι, κύριε Καράμπελα, όλα αυτά θα μας τα πείτε αναλυτικά. Όμως θέλω σε αυτό το σημείο να μου πείτε γιατί επιλέξατε να συνδυάσετε την προστασία των 9 γεφυριών της Νέδας με την εμπειρία της αναστήλωσης της γέφυρας της Πλάκας. Ποια είναι η σύνδεσή τους? Θα σας πω ποια είναι. Καταρχήν, πολλά από αυτά τα γεφύρια κινδυνεύουν. Δηλαδή, άμεσα χρειάζονται μια αναστήλωση. Έτσι λοιπόν ήρθαμε σε επαφή με το Πολυτεχνείο. Το Πολυτεχνείο έχει φτιάξει ένα κέντρο διεπιστημονικής έρευνας, το λέει Μεσόβιο, όπου ασχολείται με την ανάπτυξη των ορεινών χωριών. Ο καθηγητής που θα μιλήσει, ο Δημήτρης Χαλιαμπάκος, ένας σημαντικός επιστήμονας, ήταν ο υπεύθυνος του Πολυτεχνείου για την κατασκευή της γέφυρας της Πλάκας στην Ήπειρο. Ξέρετε, πριν κάμια 7-8 χρόνια είχε γκρεμιστεί αυτό το μοναδικό γεφύρι της Πλάκας. Είναι το μεγαλύτερο μονότοξο γεφύρι των Βαλκανίων. Είχε γκρεμιστεί και επειδή στενοχωρήθηκε όλη η Ελλάδα, αποφάσισαν να το φτιάξουν. Ο κύριος Χαλιαμπάκος λοιπόν έπεσε με πάθος πάνω και τον αστηλώσαν όπως ήταν, χωρίς να βάλουν σίδερα, χωρίς να βάλουν τίποτα. Έτσι λοιπόν έχουν την εμπειρία, ο καθηγητής αυτός έχει την εμπειρία της αναστήλωσης της μοναδικής γέφυρας αυτή στην Ελλάδα. Έχει την εμπειρία της ανάπτυξης των ορεινών χωριών και θεωρήσαμε ότι είναι σημαντικό να μεταφέρει την εμπειρία του Πολυτεχνείου στα θέματα των γεφυριών. Άρα ποιο είναι το πρακτικό μήνυμα που περιμένετε να αποκομίσουν γενικότερα οι παρευρισκόμενοι από την παρουσίαση του κύριου Καλιαμπάκου σχετικά με την αναστήλωση της Πλάκας? Πιστεύω θα ευαισθητοποιήσουμε όλους τους ανθρώπους της Πελοποννήσου γύρω από τα γεφύρια καταρχήν. Θα μας μεταφέρει την αγάπη που έχει και τις μεθόδους και πώς προστατεύσανε αυτό το γεφύρι, και θα μεταφέρει την εμπειρία και σε εμάς για να δούμε πώς θα προστατευτούν τα γεφύρια της Νέδας. Τώρα τι ακριβώς αποσκοπείτε γενικότερα να πετύχετε με την δημοσκόπηση και των προβλημάτων γενικότερα και την ανάδειξη της πολιτιστικής σημασίας των γεφυριών? Καταρχήν τα γεφύρια πρέπει να προστατευτούν γιατί κινδυνεύουν. Ναι. Είναι κρίμα να γκρεμιστεί γεφύρι. Στα παιδικά μου χρόνια είχα τύχει, όταν ήμουν εκεί παιδί στις πηγές της Νέδας κοντά, να γκρεμιστεί ένα γεφύρι και στεροχωρήθηκε όλος ο κόσμος. Δεν θέλω να ξαναδώ αυτό, να γκρεμιστεί κάποιο γεφύρι. Έτσι λοιπόν, από τα 9 γεφύρια, μόνο ένα έχει κηρυχθεί προστατευόμενο, και αυτό είναι εκείνο που είναι κοντά στους καταράχτες της Νέδας. Μόνο αυτό. Όλα τα άλλα δεν είναι ούτε καν προστατευόμενα. Άρα αναμένουμε να κηρυχθούν προστατευόμενα και αναμένουμε με τις κατευθύνσεις της Διεύθυνσης Νεωτέρων Μνημείων της Πάτρας, που υπεύθυνος είναι ο κύριος Χρήστος Κολώνας, που θα είναι ο δεύτερος ομιλητής, να δοθούν οδηγίες ώστε να κατασκευαστούν, να προστατευτούν τα γεφύρια. Οι οδηγίες θα είναι είτε να τα κάνουν οι ίδιοι, η Διεύθυνση Νεωτέρων Μνημείων, είτε να δώσουν οδηγίες να τα κάνει ο Δήμος ή η Περιφέρεια. Άρα το κύριο μήνυμά μας είναι να προστατευτούν τα γεφύρια της Νέδας. Δεύτερον, θέλουμε να τα κάνουμε γνωστά. Άγνωστα είναι. Αυτά τα 9 γεφύρια έχουν κάνει μεγάλη εντύπωση που τα έχουμε δημοσιοποιήσει. Είναι πανέμορφα, δηλαδή από τις εικόνες που βλέπουμε, κύριε Καράμπελα, είναι πανέμορφα τα γεφύρια. Μας είπατε λίγο έτσι. Να τα κάνουμε γνωστά, γνωστά τα γεφύρια. Βέβαια, πέρα από τα γεφύρια, έχουμε και φοβερά άλλα στοιχεία που πρέπει να προστατευτούν. Είναι τα αλόνια μας, είναι οι βρύσες μας, είναι οι εκκλησίες μας.
στην ορεινή περιοχή που μιλάμε για Παρατινέδα. Μετά από τα γεφύρια θα βάλουμε και άλλα θέματα να προστατευτούν. Σας είπα, είναι οι βρύσες, τα αλόνια και πολλά, αλλά και εκκλησίες πολλές. Παράλληλα όμως, ξέρετε, ασχολιόμαστε πάρα πολλά χρόνια με την ΕΔΑ και την ανάδειξή της και φυσικά πιστεύω θα προβληθεί η περιοχή καλύτερα, γιατί προσπαθούμε να αναπτύξουμε την περιοχή, να βοηθήσουμε στην ανάπτυξή της, να έρθει τουρισμός. Η ΝΕΔΑ είναι μοναδικό μνημείο της φύσης, έχει ακουστεί πια σε όλη την Ελλάδα. Όλοι οι άνθρωποι που έρχονται για τουρισμό στην Πελοπόννησο βάζουν και την ΕΔΑ πια σαν προορισμό. Παλιά ήταν άγνωστη, άρα θεωρούμε ότι κάτι καταφέραμε από το να γίνει γνωστή. Έχουμε καταφέρει να κηρυχθεί προστατευόμενο το μεγαλύτερο κομμάτι της. Έχουμε καταφέρει να θεωρηθεί προστατευόμενο ως ύδατα αναψυχής. Προσπαθούμε μέσα από την ανάδειξη, την προστασία των μνημείων και της φύσης και του ποταμού και των χωριών γύρω-γύρω να βοηθήσουμε και την ανάπτυξη της περιοχής και όχι μόνο αυτής της περιοχής, γιατί ευρύτερα η Μεσσηνία και η Ηλία και η Αρκαδία που είμαστε εμείς στο κέντρο και ανάμεσα σε όλα αυτά θα αναπτυχθεί ευρύτερα. Πριν κάνατε έτσι και μια αναφορά στην σημερινή κατάσταση των 9 αυτοπέτρινων γεφυριών, υπάρχουν γενικότερα άμεσα προβλήματα που χρήζουν επειγόντως αντιμετώπιση? Ναι, βέβαια χρήζουν άμεσα αντιμετώπιση. Μάλιστα, όταν είχαν έρθει το Σεπτέμβριο και κάνουν αυτοψία οι μηχανικοί, είδανε περισσότερα από αυτά που βλέπαμε εμείς. Έτσι περιμένουμε τώρα, θα τα αναλύσει και σήμερα ο κ. Κολώνας, τα ανέλησε και πρόσφατα σε μια ημερίδα στο Μουσείο της Ακρόπολης, που έγινε μια μεγάλη μερίδα του Τεχνικού Επιμελητηρίου και του Υπουργείου Πολιτισμού. Περιμένουμε να δώσουν κατευθύνσεις για την προστασία την άμεση, δηλαδή για αυτά που κινδυνεύουν. Πρέπει να γίνουν κάποιες άμεσες παρεμβάσεις και περιμένουμε, ίσως μας πει και σήμερα. Μετά θα κάνουν κάποιες εκθέσεις και θα το προχωρήσουν. Άρα πρέπει να γίνουν άμεσα οι κινήσεις αυτές για να οι σωστικές οι πρώτες και στην πορεία να γίνουν μελέτες για να προστατευτούν συνολικά. Τώρα, πέραν από την αρχιτεκτονική τους αξία, ποια είναι η ιστορική και η κοινωνική σημασία αυτών των γεφυριών της ορεινής Μεσσηνίας, κύριε Καράμπελα? Η σημασία τεράστια, κοιτάξτε. Το πρώτο γεφύρι που είναι κάτω στα πλατάνια κοντά στους καταράχτες και ένα άλλο πιο πάνω που είναι ανάμεσα Κούβελα Δραγόη, συνέδεαν Τριφυλία Ολυμπία. Αυτά τα δύο δηλαδή γεφύρια ήταν τα δύο σημεία που συνέδεαν την επαρχία Τριφυλίας με την επαρχία Ολυμπίας. Σημαντικά προορισμοί και γι' αυτό και πολύ όμορφα και σημαντικά. Τα πιο πάνω είχαν πιο τοπική σημασία, αλλά το καθένα έχει τον προορισμό του. Συνέδε χωριά, συνέδε τα χωριά με την Ανδρίτσανα, με την Διαβολίτση. Ουσιαστικά αυτά τα ποτάμια, μια και η ΝΕΔΑ χωρίζει τη Μεσσηνία με την Ηλία, συνέδε Μεσσηνία-Ηλία. Για το ποτάμι το χειμώνα είχε πολύ νερό, δεν μπορούσε να περάσει ο κόσμος. Ήταν σημαντικά, πολύ σημαντικά. Μάλιστα το ένα γεφύρι, το που δείξατε πριν, αυτό που βλέπουμε τώρα είναι στα πλατάνια. Το άλλο που δείξατε πριν είναι τόσο φαρδί που χωράει δύο αυτοκίνητα. Δηλαδή για γεφύρι είναι το πιο φαρδί, μας είπαν το πιο φαρδί, όχι αυτό, το πιο πριν, το πιο φαρδί γεφύρι στην Πελοπόννησο είναι αυτό. Και προφανώς είχε κίνηση μάλλον, ή του δίναν μεγάλη σημασία. Αυτό που βλέπουμε τώρα είναι αυτό που κινδυνεύει πιο πολύ. Είναι κοντά στις πηγές της ΝΕΔΑ, κοντά στο χωρίο ΝΕΔΑ. Αυτό οι βάσεις του έχουν φύγει και οι δύο. Είναι από τα πρώτα που θα προστατεύουν. Αυτό εδώ που βλέπουμε τώρα είναι ένα γεφύρι Οθωμανικής τεχνοτροπίας. Πρέπει να είναι πριν το 1921 αυτό το γεφύρι. Φαίνεται καλό, το έχουν φτιάξει λίγο. Αυτό που βλέπουμε τώρα είναι το πιο παλιό. Είναι πριν το 1600. Είναι σε παραπόταμο αυτό. Είναι γεφύρι το πριν το 1600 και θέλει δουλειά. Και αυτό είναι ένα πολύ όμορφο. Αυτό είναι το 1870 το γεφύρι. Πανέμορφα όμως, κύριε Καράμπελα, και τα 9 γεφύρια. Να πούμε ότι όλη αυτή η παρουσίαση σήμερα γίνεται στη συνεργασία με το Μετσόβιο Κέντρο Διεπιστημονικής Έρευνας του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου. Γιατί και το θέμα είναι και εξειδικευμένο θέμα, αυτό που αγγίζεται. Για την προστασία των μνημείων, επί της ουσίας, ναι. Να σας πω κάτι, από όσες εκδηλώσεις έχουμε κάνει για την ανάδειξη για διάφορα θέματα, την ανάδειξη περιοχής και της ΝΕΔΑς κτλ. Νομίζω αυτή μου αρέσει πιο πολύ από όλες. Αν μπορέσουμε να σώσουμε τα γεφύρια, έστω να μην γκρεμιστεί κανένα, θα είναι μεγάλη επιτυχία αυτή τη εκδήλωση και γι' αυτό μου αρέσει πολύ αυτή η εκδήλωση.
Άρα ποιο είναι το κεντρικό μήνυμα που θέλετε να στείλετε σε όλους όσους βρεθούν στην εκδήλωση και σε όσους την παρακολουθήσουν σε δεύτερο χρόνο, αλλά και την πολιτεία για την προστασία αυτής της πολιτιστικής μας κληρονομιάς? Ποιο είναι το κεντρικό μήνυμα? Όσοι βρεθούν στην εκδήλωση θα ζήσουν μια μοναδική βραδιά, θα μάθουν πολλά πράγματα. Το επόμενο μήνυμα είναι ότι να προστατευτεί η πολιτιστική μας κληρονομιά και μιλάμε να προστατευτεί, και φυσικά να προστατευτεί και το ποτάμι της Νέδας. Μετά από αυτά περιμένουμε να βοηθήσουν την ανάπτυξη της περιοχής ευρύτερης, και φυσικά μιλάμε για μια περιοχή η οποία πέρα από τα γεφύρια και τα ποτάμια έχει τους πολύ σημαντικούς αρχαιολογικούς χώρους. Έτσι. Έχει επικούρια Απόλλωνα, έχει Φιγαλία, έχει το όρος Λύκειο που είναι που λατρευόταν ο Δίας, και μάλιστα εδώ και πολλά χρόνια η Αμερικανική Αποστολή κάνει ανασκαφές και ανακάλυψε ότι ο Δίας λατρευόταν 800 χρόνια πριν από την Κρήτη. Και προχωράμε πολύ. Μετά είναι ο μοναδικός ναός του Πανός που υπάρχει. Υπάρχουν τα ιερά των Μεσσηνίων, όπου έγιναν μεσσηνιακοί πόλεμοι, αρχαία ιερά, όπου ο Αριστομένης αντιστάθηκε 11 χρόνια σε εκεί. Όλα αυτά. Υπάρχει Αγία Θοδώρα. Υπάρχουν διάφορα κύριε Καράμπελα, μνημεία. Να μείνουμε λίγο στη συγκεκριμένη εκδήλωση, να πούμε τι ώρα, στις 7 αν δεν κάνω λάθος, στο Δημαρχείο του Περιστερίου. Ναι, είναι στάση μετρό Περιστέρι, είναι πάνω στη στάση του μετρό, είναι εύκολη πρόσβαση. Λοιπόν, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω κύριε Καράμπελα για την παρουσία σας εδώ. Εύχομαι καλή επιτυχία στην εκδήλωση. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα. Ευχαριστώ. Καλό βράδυ. Να είστε καλά.